Κοκαίνη και ψυχωτικά επεισόδια. Τι να πω, όποιος είναι μέσα σε αυτό το καταλαβαίνει απόλυτα αυτό που λέω. Την παράνοια, την τρέλα της χρήσης της κοκαίνης, που στην πραγματικότητα δεν είναι κοκαίνη. Αυτό που κυκλοφορεί στην Ελλάδα τουλάχιστον δεν είναι ούτε σε πολύ ελάχιστο ποσοστό κοκαίνη. Νομίζουμε ότι είναι, νομίζει αυτός που παίρνει ότι κάνει χρήση κοκαίνης. Αυτό όμως που θέλω να πω είναι η παράνοια που επικρατεί τα τελευταία χρόνια, δηλαδή είναι τα στάδια της ψύχωσης μετά τη χρήση. Τι σας λέω τώρα, για όποιον σας λέω το ζει, το καταλαβαίνει. Για όποιον είναι δίπλα από αυτόν που το ζει, πάλι το καταλαβαίνει, αν και δεν έχει καμία λογική. Με παίρνει μητέρα πρόσφατα, η οποία μιλούσε σε μένα στο τηλέφωνο και σε κεντρικό σημείο της Αθήνας κυνηγούσε το γιο της που ήταν γυμνός και έτρεχε για να του μιλήσει.